Μία τεχνική αυτοάμυνας, λίγο ισχύα μόνο, γιατί αυτές είναι πολύ προχωρημένες τεχνικές, είναι για μαύρες ζώνες και χρειάζεται κάποια... Μόνοι σας. Παράκαλο. Πήγε. Ένας τρόπος πώς μπορείτε να διώξετε κάποιον που σας έχει πιάσει τα πρόσωπα από πίσω. Βέβαια τα παιδιά ξέρουν και πώς να αμυνθούν σε αυτή την περίπτωση. Όταν είναι κάποιος που δεν ξέρει καράτε, απλώς θα φέρει το κεφάλι του κάτω μετά από μια τέτοια κίνηση. Όταν κάποιος μας απειλήσει με μαχαίρι, μια συνηθισμένη κίνηση, αν πέσει σε κάποιον που ξέρει ορισμένα πράγματα, μπορεί να μην βρεθεί σε πλεονεκτική θέση. Για με πει.